Σπίτια, βλέπετε, σπίτια έχουν τυλιχτεί στις φλόγες, δεν γνωρίζουμε πού βρίσκονται οι κάτοικοι, δεν υπάρχει κανένας εδώ γύρω, ούτε πυροσβέστη. Η δρόμη των Μεσαγκάλων είναι μια παραθεριστική περιοχή στον Δήμο Τεμπών. Το νερό φτάνει μέχρι το γόνατο σε ορισμένες περιπτώσεις. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ και από ό,τι φαίνεται ήρθε για να μείνει. Αν όχι κάθε χρόνο, ανατακτά χρονικά διαστήματα, θα έχουμε γεγονότα και εικόνες όπως αυτές που είδαμε νωρίτερα. Υπάρχουν όμως και καλά νέα. Κατά τη στιγμή της επέλευσης του κινδύνου, η μόνη προστασία η οποία μπορεί να έχουμε και να είναι ουσιαστική είναι η ασφάλιση της περιουσίας μας. Μόνο η ασφάλιση της περιουσίας μας μπορεί να μας εγγυηθεί ότι θα πάμε ομαλά στην επόμενη μέρα. Μόνο η ασφάλιση της περιουσίας μας μπορεί να μας εγγυηθεί ότι θα αποκαταστήσουμε στο σύνολό τους τις ζημιές και ότι δεν θα πάνε χαμένοι οι κόποι μιας ζωής. Επικοινωνήστε μαζί μας για να σας ενημερώσουμε σχετικά με τις παροχές και το κόστος, το οποίο είναι πολύ χαμηλό. Είτε μέσω τηλεφώνου, είτε μέσω κοινωνικών δικτύων, είτε μέσω email, είμαστε διαθέσιμοι να σας ενημερώσουμε σχετικά. Μείνετε συντονισμένοι, θα ακολουθήσουν και άλλα ενημερωτικά βίντεο σχετικά όχι μόνο με την ασφάλιση της περιουσίας σας, αλλά και γενικά για τις ασφαλίσεις.